Τώρα το λόγο έχει ο έφηβος βουλευτής Άγγελος Ευαγγελίδης από το Νομό Αττικής. Μέλος της Επιτροπής Κοινωνικών Υποθέσεων. Αγαπητοί παρευρισκόμενοι, αφού συνομίλησα με τους συμμαθητές μου στην Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων για το Ελληνικό Σύστημα Υγείας, αποφασίσαμε από κοινού να γραφεί αυτή η έκθεση που συνοψίζει τις απόψεις και τις προτάσεις μας. Ξεκινώντας, να πω ότι είναι για όλους μας αυτονόητο ότι η υγεία είναι το παν. Σκοπός μου είναι να αναφερθώ πρώτα απ' όλα στα προβλήματα που υπάρχουν στον τομέα της περίθαλψης, που στην Ελλάδα είναι ανεπαρκής. Η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη σχεδόν ανύπαρκτη, τα κέντρα υγείας ανεπαρκή, λιγοστά στην επαρχία και παντού υποβαθμισμένα. Τι μπορούμε όμως να κάνουμε για να διορθωθεί η ντροπιαστική κατάσταση που ζούμε όλοι? Το θέμα είναι από τη μία να αναβαθμίσουμε και να οργανώσουμε το σύστημα υγείας, αλλά παράλληλα να εξοικονομήσουμε χρήματα, γιατί το κράτος δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση, όπως όλοι ξέρουμε. Πώς μπορούμε λοιπόν να οργανωθούμε στον τομέα της υγείας? Να υπάρχει επαγγελματικό management για καλύτερη λειτουργία και οργάνωση των νοσοκομείων. Αυτό ξεκίνησε το 2001, αλλά σταμάτησε το 2004. Αναρωτιέμαι γιατί. Χρειαζόμαστε τη συνεργασία οικονομολόγων και έμπειρων γιατρών στη διοίκηση των νοσοκομεϊκών μονάδων για την ομαλή και αποτελεσματική λειτουργία τους. Παράλληλα, καλή ιδέα για δέδαλες πόλεις όπως η Αθήνα θα ήταν οι μοτοσικλέτες του ΕΚΑΒ, που θα μπορούσαν να έχουν αντί για γιατρό δύο καλά εκπαιδευμένους διασώστες που κοστίζουν λιγότερο. Όσο για την επαρχία, πρώτον να αναβαθμίσουμε τις υποδομές και να φτιάξουμε νέες μονάδες, να απορροφηθούν οι νέοι απόφοιτοι της ιατρικής προκειμένου να αντιμετωπιστεί η έλλειψη προσωπικού και να δίνεται οικονομικό κίνητρο στους γιατρούς ώστε να δουλεύουν στις ακριτικές περιοχές. Όμως, σε ένα κράτος που καταρρέει οικονομικά, χρειαζόμαστε προτάσεις για την εξοικονόμηση χρημάτων. Μια λύση απλή και προφανής, λοιπόν, είναι ο ηλεκτρονικός φάκελος. Μέρος αυτού και η ηλεκτρονική συνταγογράφηση, όπου θα καταγράφεται το πλήρως ιστορικό του ασθενούς, οι δοσολογίες των φαρμάκων που πρέπει να παίρνει κτλ. Έτσι όλα είναι πιο εύκολα, πιο γρήγορα, ενώ σύμφωνα με έρευνες θα εξοικονομηθούν έως και 1,5 δισεκατομμύρια ευρώ κατά έτος. Ταυτόχρονα θα υπάρχει καλύτερος έλεγχος των γιατρών και όλου του συστήματος φαρμάκων και δεν θα τρώει κανείς χρήματα από τις προμήθειες. Επίσης, θα πρέπει να αναρτηθούν στο διαδίκτυο οι τιμές των φαρμάκων σε όλη την Ευρώπη, ώστε να υπάρχει δυνατότητα σύγκρισης. Το ξέρετε ότι στην Ελλάδα οι τιμές των φαρμάκων είναι 250 με 300% πάνω από τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες? Πώς θα εξοικονομήσουμε λεφτά, λοιπόν? Ηλεκτρονική οργάνωση και διαφάνεια. Τέλος, πιο σημαντικό ίσως απ' όλα είναι η ανθρώπινη διάσταση στον τομέα της υγείας. Οι ασθενείς πρέπει να ενημερώνονται για την κατάστασή τους, τις παρενέργειες, τα ωφέλη και τους κινδύνους που προκύπτουν από τη θεραπεία και να οδηγούνται σε μια επιλογή βασισμένη στη γνώση, αντί του καθιερωμένου στην Ελλάδα συστήματος, όπου ο γιατρός διατάζει και ο ασθενής ακολουθεί. Και πάνω απ' όλα, το ιατρικό και νοσηλευτικό πρόσωπο να υιοθετήσει μια πιο ανθρώπινη συμπεριφορά και ιδιαίτερα στους ηλικιωμένους, οι οποίοι συχνά αντιμετωπίζονται με διαφορία και αγένεια λόγω της αδυναμίας τους να επιβληθούν. Οι εργαζόμενοι στις υπηρεσίες υγείας πρέπει να αξιολογούνται, να επιμορφώνονται διαρκώς με σεμινάρια και να θυμούνται πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος τους. Όσο για την περίθαλψη των λαθρομεταναστών. Είναι στην άνθρωπή μας και πρέπει να έχουν τη δυνατότητα δωρεάν περίθαλψης. Όχι μόνο από την ανθρώπινη πλευρά, αλλά και από την πλευρά της λογικής. Αν οι άνθρωποι που έρχονται στη χώρα μας δεν μπορούν να είναι υγιείς και ζουν μαζί μας, οι ασθένειες θα εξαπλώνονται. Το θέμα δεν είναι αν λαθρέοι ή μη παράνομοι ή σε διαδικασία νομιμοποίησης. Είναι άνθρωποι πάνω απ' όλα και τίποτα δεν είναι πιο σημαντικό από το να φερόμαστε όλοι ανθρώπινα ο ένας τον άλλον με σεβασμό και αγάπη. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη της Επιτροπής για τις ιδέες που μόλις παρουσίασα. Και να σας θυμίσω τα λόγια του Γκάντι που είπε: «Η υγεία είναι ο αληθινός πλούτος και όχι τα κομμάτια του Χριστού και του ασημιού». Ευχαριστώ. Τώρα το λόγο έχει ο έφηβος βουλευτής Άγγελος Ευαγγελίδης από το Νομό Αττικής. Μέλος της Επιτροπής Κοινωνικών Υποθέσεων. Αγαπητοί παρευρισκόμενοι, αφού συνομίλησα με τους συμμαθητές μου στην Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων για το Ελληνικό Σύστημα Υγείας, αποφασίσαμε από κοινού να γραφεί αυτή η έκθεση που συνοψίζει τις απόψεις και τις προτάσεις μας. Ξεκινώντας, να πω ότι είναι για όλους μας αυτονόητο ότι η υγεία είναι το παν. Σκοπός μου είναι να αναφερθώ πρώτα απ' όλα στα προβλήματα που υπάρχουν στον τομέα της περίθαλψης, που στην Ελλάδα είναι ανεπαρκής. Η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη σχεδόν ανύπαρκτη, τα κέντρα υγείας ανεπαρκή, λιγοστά στην επαρχία και παντού υποβαθμισμένα. Τι μπορούμε όμως να κάνουμε για να διορθωθεί η ντροπιαστική κατάσταση που ζούμε όλοι? Το θέμα είναι από τη μία να αναβαθμίσουμε και να οργανώσουμε το σύστημα υγείας, αλλά παράλληλα να εξοικονομήσουμε χρήματα, γιατί το κράτος δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση, όπως όλοι ξέρουμε. Πώς μπορούμε λοιπόν να οργανωθούμε στον τομέα της υγείας?
να υπάρχει επαγγελματικό management για καλύτερη λειτουργία και οργάνωση των νοσοκομείων. Αυτό ξεκίνησε το 2001, αλλά σταμάτησε το 2004. Αναρωτιέμαι γιατί. Χρειαζόμαστε τη συνεργασία οικονομολόγων και έμπειρων γιατρών στη δίκηση των νοσοκομεϊκών μονάδων για την ομαλή και αποτελεσματική λειτουργία τους. Παράλληλα, καλή ιδέα για δέδαλες πόλεις όπως η Αθήνα θα ήταν οι μοτοσικλέτες του ΕΚΑΒ, που θα μπορούσαν να έχουν αντί για γιατρό δύο καλά εκπαιδευμένους διασώστες που κοστίζουν λιγότερο. Όσο για την επαρχία, πρώτον, να αναβαθμίσουμε τις υποδομές και να φτιάξουμε νέες μονάδες, να απορροφηθούν οι νέοι απόφοιτοι της ιατρικής προκειμένου να αντιμετωπιστεί η έλλειψη προσωπικού και να δίνεται οικονομικό κίνητρο στους γιατρούς ώστε να δουλεύουν στις ακριτικές περιοχές. Όμως, σε ένα κράτος που καταρρέει οικονομικά, χρειαζόμαστε προτάσεις για την εξοικονόμηση χρημάτων. Μια λύση απλή και προφανής, λοιπόν, είναι ο ηλεκτρονικός φάκελος. Μέρος αυτού και η ηλεκτρονική συνταγογράφηση, όπου θα καταγράφεται το πλήρως ιστορικό του ασθενούς, οι δοσολογίες των φαρμάκων που πρέπει να παίρνει κτλ. Έτσι όλα είναι πιο εύκολα, πιο γρήγορα, ενώ σύμφωνα με έρευνες θα εξοικονομηθούν έως και 1,5 δισεκατομμύρια ευρώ κατά έτος. Ταυτόχρονα θα υπάρχει καλύτερος έλεγχος των γιατρών και όλου του συστήματος φαρμάκων και δεν θα τρώει κανείς χρήματα από τις προμήθειες. Επίσης, θα πρέπει να αναρτηθούν στο διαδίκτυο οι τιμές των φαρμάκων σε όλη την Ευρώπη, ώστε να υπάρχει δυνατότητα σύγκρισης. Το ξέρετε ότι στην Ελλάδα οι τιμές των φαρμάκων είναι 250 με 300% πάνω από τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Πώς θα εξοικονομήσουμε λεφτά, λοιπόν? Ηλεκτρονική οργάνωση και διαφάνεια. Τέλος, πιο σημαντικό ίσως απ' όλα είναι η ανθρώπινη διάσταση στον τομέα της υγείας. Οι ασθενείς πρέπει να ενημερώνονται για την κατάστασή τους, τις παρενέργειες, τα ωφέλη και τους κινδύνους που προκύπτουν από τη θεραπεία και να οδηγούνται σε μια επιλογή βασισμένη στη γνώση, αντί του καθιερωμένου στην Ελλάδα συστήματος, όπου ο γιατρός διατάζει και ο ασθενής ακολουθεί. Και πάνω απ' όλα, το ιατρικό και νοσηλευτικό πρόσωπο να υιοθετήσει μια πιο ανθρώπινη συμπεριφορά και ιδιαίτερα στους ηλικιωμένους, οι οποίοι συχνά αντιμετωπίζονται με διαφορία και αγένεια λόγω της αδυναμίας τους να επιβληθούν. Οι εργαζόμενοι στις υπηρεσίες υγείας πρέπει να αξιολογούνται, να επιμορφώνονται διαρκώς με σεμινάρια και να θυμούνται πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος τους. Όσο για την περίθαλψη των λαθρομεταναστών. Είναι στην άνθρωπή μας και πρέπει να έχουν τη δυνατότητα δωρεάν περίθαλψης. Όχι μόνο από την ανθρώπινη πλευρά, αλλά και από την πλευρά της λογικής. Αν οι άνθρωποι που έρχονται στη χώρα μας δεν μπορούν να είναι υγιείς και ζουν μαζί μας, οι ασθένειες θα εξαπλώνονται. Το θέμα δεν είναι αν λαθρέοι ή είναι παράνομοι ή σε διαδικασία νομιμοποίησης. Είναι άνθρωποι πάνω απ' όλα και τίποτα δεν είναι πιο σημαντικό από το να φερόμαστε όλοι ανθρώπινοι ο ένας τον άλλον με σεβασμό και αγάπη. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη της Επιτροπής για τις ιδέες που μόλις παρουσίασα. Και να σας θυμίσω τα λόγια του Γκάντι που είπε: «Η υγεία είναι ο αληθινός πλούτος και όχι τα κομμάτια του Χριστού και του ασημιού». Ευχαριστώ.